τον Γιώργο Χειμονέτο, τον Δημήτρη Γιοργαλή και τον Λάμπρο Βασιλόπουλο. Ένας Ροδίτης, ένας Τρικαλινός και ένας Πατρινός λοιπόν αποτελούν την ελληνική ομάδα που είχε πάρει την τέταρτη θέση στο Σίδνεϊ, αλλά με διαφορετική σύνθεση. Στη θέση του Γιώργου Χειμονέτου ήταν ο Κλεάνθης Μπάρκας. Από την άλλη πλευρά είναι η ομάδα των Ηνωμένων Πολιτειών με τον Ντούβεντεκ, τον Μάση και τον Σταλ. Πολύ νεανική ομάδα, 22 ετών ο Ντούβανεκ, ο Μάση 22, Σταλ 21. Από την άλλη πλευρά έχουμε τον Βασιλόπουλο που είναι 32, τον Χειμονέτο 31 και τον Γιοργαλή 30 ετών. Εδώ είναι η Αμερικάνικη ομάδα. Με τον ομοσπονδιακό προπονητή δεξιά, τον Γιάννη τον Καρυπίδη. Και πρώτος ξεκινάει ο Λάμπρος. Δεύτερος είναι ο Χειμονέτος, τρίτος είναι ο Δημήτρης Γιοργαλής. Νάτος λοιπόν ο Λάμπρος ο Βασιλόπουλος, αθλητής ποδηλάτης του Πο Πατρών. Ένας αθλητής που έχει διακριθεί και στο κέρινγκ. Για να δούμε λοιπόν, σπριντάρει η ελληνική ομάδα, για να δούμε το πρώτο 250. Είναι μπροστά η ελληνική ομάδα 0,240. Και φεύγει ο Βασιλόπουλος. Σπριντάρει τώρα ο Χειμονέτος. Για να δούμε. Μπροστά η ελληνική ομάδα 0,355 του δευτερολέπτου. Καμπανάκι και περνάει τώρα ο Δημήτρης, ο Γιοργαλής για τα τελευταία μέτρα της κούρσας. Η ελληνική ομάδα είναι 0,5 του δευτερολέπτου μπροστά και τερματίζει ο Έλληνας πρωταθλητής σε 44-9-86. Διαλύουν το πανελλήνιο ρεκόρ. 44-9-86 λοιπόν η ελληνική ομάδα. Η καλύτερη επίδοση που έχει σημειωθεί για την τριπλέτα του ατομικού σπριντ είναι 45 δευτερόλεπτα από το 1999. Να λοιπόν ο Δημήτρης που δεν είχε πάει καλά εχθές. Είχε κάνει 1-4 στο χιλιόμετρο, αλλά σήμερα η ελληνική ομάδα φαίνεται πάρα πολύ δυνατή. Η συνεργασία αποδίδει, μια και εδώ μιλάμε, βλέπετε τα ποδήλατα απέχει μία ρόδα από την άλλη 10 πόντους και πηγαίνουν με μια ταχύτητα 90 χιλιόμετρα. Εδώ τελευταία μέτρα της κούρσας βλέπετε την ένταση στο πρόσωπο του Έλληνα πρωταθλητή. Και έχουμε λοιπόν την ελληνική ομάδα για την ώρα δεύτερη. 44-3-55 είναι ο χρόνος της Ιαπωνίας. 44-9-86 είναι ο χρόνος της ελληνικής ομάδας. Ακολουθεί η Πολωνία με 45-0-93.